Λοιπόν, καλημέρα. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Θέλουμε να σημειώσουμε ορισμένες πλευρές. Διαπιστώνουμε ότι και με αυτό το νομοσχέδιο, ότι με ταχύτατους ρυθμούς προχωράει η κυβέρνηση τις νομοθετικές παρεμβάσεις για την καλύτερη προσαρμογή των λειτουργιών των ΟΤΑ σαν μέρος της κρατικής μηχανής στη στήριξη της καπιταλιστικής ανάπτυξης και της επιχειρηματικότητας. Προχωράει σε διορθωτικές κινήσεις για να κλείσει τυχόν κενά και αστοχίες με τους λεγόμενους αναπτυξιακούς οργανισμούς των ΟΤΑ, που το μόνο που θα κάνουν, κατά την άποψή μας, είναι να μοιράσουν τα δισεκατομμύρια των ευρωενωσιακών πακέτων και των προγραμμάτων των δημοσίων επενδύσεων στους επιχειρηματικούς ομίλους της ανάπτυξης της κερδοφορίας τους. Προχωράει η κυβέρνηση και με αυτό το νομοσχέδιο σε ενίσχυση των πλαστών πλειοψηφιών, μεταφέροντας συνεχώς αρμοδιότητες από τα περιφερειακά συμβούλια στις οικονομικές επιτροπές. Θεματικά, την ώρα που συνεχώς η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας νομοθετεί με αυτή τη λογική, να επιτίθενται οι βουλευτές στους μαθητές που κινητοποιούνται και τους ρωτάνε αν οι μαθητές έχουν πάρει τις αποφάσεις τους με δημοκρατικές διαδικασίες. Έλεος, θα λέγαμε, θέλετε να βάλετε στο γύψο της εργατικής και της αντιδράσης και ενισχύετε συνεχώς τη δυνατότητα δήμαρχοι και περιφερειάρχες να λειτουργούν επί της ουσίας απολυταρχικά. Δεν μας παραξενεύει που συνεχώς με νέες ρυθμίσεις παραδίνετε τους επιχειρηματικούς ομίλους σίγουρους τομείς κερδοφορίας ή ότι δεν τολμάτε να θέσετε τις πολιτικές σας επιλογές και τους σχεδιασμούς σας στην κρίση υπαλλήλων, που μπορεί να μην είναι ταγμένη με τα συμφέροντα της αστικής τάξης, ίσως και με τις ακομματικές επιλογές, ή ότι δεν αφήνετε να κρίνουν υπάλληλοι ούτε καν τεχνικές μελέτες έργων. Παρουσιάζετε στο άρθρο 30 τους ειδικούς συμβούλους των Δήμων και ως χορηγούς, που χωρίς αμοιβή θα μπορούν να συντάσσουν μελέτες. Μας γεμίσατε, θα λέγαμε, χορηγούς και άμεσους συμβούλους Δήμους και Περιφέρειες και νομίζετε ότι μιλάτε σε άσχετους που δεν ξέρουν ότι οι μελέτες και οι προτάσεις καθορίζουν και τους προϋπολογισμούς των έργων και όλα τα υπόλοιπα. Προφανώς, γιατί το ζούμε, είναι άμεσοι από τη μια πλευρά και καλοπληρωμένοι από την άλλη. Είναι τόσο κομματικά ιδεολειπτική η επιλογή σας στη στήριξη πάση θυσία του κεφαλαίου, που από ό,τι φαίνεται δεν θέλετε κανέναν έλεγχο. Θέλετε να ξεμπερδεύετε με τους ελέγχους, μη τυχόν και σας βάλει κανείς εμπόδια στις φωτογραφικές μελέτες και φωτογραφικές αναθέσεις. Βέβαια, το αδιφάγο κεφάλαιο ξέρουμε ότι δεν αφήνει τίποτα στην κρίση για πάντα, πόσο μάλλον καιρούς καπιταλιστικής οικονομικής κρίσης. Γι' αυτό και νυν και πρώην κυβερνήσεις, κοροϊδεύετε, θα λέγαμε, τον κόσμο με τη δίθεν αντικειμενικότητα και την αμεροληψία σας. Φτιάχνετε μια επιτροπή με δικούς, τους βάζετε να επιλέγουν δίθεν αξιοκρατικά τους διοικητές, προέδρους και άλλα, που συγκροτούν τις διοικήσεις των νομικών προσώπων. Μην κάνετε λοιπόν τον κόπο να μιλάτε για μόρια, για αξιοκρατία, γιατί είναι ορατό ότι μας κοροϊδεύετε. Εδώ δεν προχωράτε τις κρίσεις στο δημόσιο, αν και αυτές ακόμα είναι με σημαδεμένα χαρτιά όπου γίνονται. Εδώ οι περιφερειακές αρχές βάζουν όποιον θέλουν, όπου θέλουν διευθυντή. Εδώ αφαιρέσατε τους αρετούς από τα ΣΕΠ, που ήταν τι, ήταν 2 στους 5. Και πολλές φορές ήταν και δικοί σας. Και μας μιλάτε για αξιοκρατία. Και αλήθεια το θέτουμε και πάλι. Πότε θα προχωρήσετε τις προκηρύξεις των θέσεων ευθύνης? Προβάλλετε και από τη σημερινή κυβέρνηση και από τις προηγούμενες ότι δεν αντέχει η οικονομία να ικανοποιήσει εργατικά λαϊκά αιτήματα, γιατί πρέπει να στηριχτεί η ανταγωνιστικότητα και η οικονομία των επιχειρηματικών ομίλων. Και πράγματι, με την ταξική σας πολιτική έτσι είναι, ακόμα και σε δευτερεύοντα ζητήματα. Γιατί την ίδια ώρα που δεν προχωράτε σε προσλήψεις μόνιμου προσωπικού στις τεχνικές υπηρεσίες και στις υπηρεσίες δόμησης για να στελεχωθούν και να αποκτήσουν τεχνική επάρκεια, προσλαμβάνετε μέσω της ΕΕΤΑ συμβασιούχους μηχανικούς, τεχνικούς και άλλους, με δυνατότητα και χορήγηση παραπάνω αποδοχών. Γιατί έτσι βέβαια καταφέρνετε με ένα σμπάρο πολλά τριγώνια. Και διασπάτε τους εργαζόμενους και σε ομοιρία βάζετε ένα κόσμο και με το τυράκι που θα δώσετε θα κάνετε τις δουλίτσες πιο ήσυχα. Με την ταξική σας επιλογή ρίχνετε για μια άλλη ακόμα φορά στο καλάθι των αχρήστων τα αιτήματα των εργαζομένων της περιφέρειας. Πέστε μας, δεν τους θέλετε τους ελεγκτικούς μηχανισμούς των περιφερειών ή τους θέλετε μόνο για να βγάζουν φωτογραφίες και δελτία τύπου οι περιφερειάρχες? Πόσες φορές πρέπει να σας πούμε ότι πρέπει να λύσετε τα ζητήματα των μετακινήσεων των υπαλλήλων? Μέχρι πότε έχετε την απέτηση να χρησιμοποιούν τα δικά τους γεωταχείς συνάδελφοι, επόπτες, γεωτεχνικοί, έλεγχος εμπορίου και άλλοι για να πραγματοποιούν ελέγχους? Φέρετε για άλλη μια φορά νομοθετικές ρυθμίσεις για να παρέχετε αυτοκίνητα στους συμβούλους και αδιαφορείτε για τα αιτήματα των εργαζομένων. Από πού και ως πού οι εργαζόμενοι πρέπει να πληρώνουν την τσέπη τους και να μετακινούνται και να κάνουν τη δουλειά της υπηρεσίας? Μέχρι πότε κτηνίατροι, επόπτες, τεχνικοί θα είναι εκτός του ανθιγνού επιδόματος? Μέχρι πότε σε κάποιους θα χορηγεί τα αποζημιώσει τους ελεγκτικούς μηχανισμούς? Σας κοινοποιήσαμε εξώδικο για την προκήρυξη αποχής από την εξωτερική υπηρεσία των εποπτών δημόσιας υγείας. Εσείς σαν Υπουργείο, τίποτα. Ο ΔΕ Περιφέρειας Αττικής βρήκε τη λύση. Να προσπαθήσει να βγάλει στα δικαστήρια παράνομη και καταχρηστική την αποχή των εργαζομένων από τους εξωτερικούς ελέγχους. Και να προωθήσει βέβαια ταυτόχρονα για νομοθέτηση τη δημιουργία γενικής διεύθυνσης επιθεώρησης σε κάθε περιφέρεια με σώμα πρετοριανών, θα λέγαμε, ελεγκτών.
Εμείς δηλώνουμε εδώ ότι η τρομοκρατία και οι διώξεις όχι μόνο δεν μας φοβίζουν, αλλά με μεγαλύτερη αποφασιστικότητα οι εργαζόμενοι θα βγουν στον αγώνα. Σας λέμε εδώ και τώρα, κάντε δεκτές τις ρυθμίσεις που σας έχουμε επανειλημμένα ζητήσει για την καταβολή εξόδων κίνησης εντός έδρας, με τη χορήγηση πάγιων μηνιαίων οδηπορικών, την ένταξη στους δικαιούχους επιδόματος ανθυγιεινής εργασίας όλων των κλάδων που έρχονται αντιμέτωποι με ανθυγιεινές καταστάσεις, τη χορήγηση ελεγκτικού επιδόματος, ελεγκτικούς μηχανισμούς και τις υποστηρικτικές δομές, προσλήψη μόνιμου προσωπικού και ενίσχυση των προληπτικών ελέγχων, απόσυρση του προωθούμενου σχεδίου νόμου για τη σύσταση γενικών διευθύνσεων επιθεωρών σε κάθε περιφέρεια. Και τέλος, ξαναφέρεται στο άρθρο 43 την νομική υποστήριξη των δημοσίων υπαλλήλων. Και εμείς σας ξαναλέμε, δεν δεχόμαστε να χειροτερεύετε το ζήτημα αυτό. Η ρύθμιση που ίσχυε στους ΣΟΤΑ πρώτου 46-74 κάλυπτε το σύνολο των υποθέσεων, με συγκεκριμένες βέβαια προϋποθέσεις που έχει θέτει εκείνος. Όχι μόνο όσες φτάνουν στο ακροατήριο όπως έχετε στη ρύθμισή σας. Ζήτημα σημαντικό, δεδομένου ότι για την πλειοψηφία των υποθέσεων που χειρίζονται οι ελεγκτικοί μηχανισμοί, απαιτείται σύνταξη υπομνημάτων και άλλα. Ζητήματα δηλαδή που δεν φτάνουν στα δικαστήρια και δεν απαιτείται παράσταση. Η ρύθμιση η προηγούμενη που ίσχυε πριν πιο πρώτου 46. Κυρία Πανουτσάκου, σας ευχαριστούμε. Ολοκληρώνουμε εδώ άλλα. Εντάξει, ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Το μόνο ένα σχόλιο που με κόψατε πριν. Να ολοκληρώσω την τοποθέτηση την οποία τη διακόψατε για το άρθρο με τη νομική κάλυψη. Ότι στην πραγματικότητα κοροϊδεύετε τους δημοσίους υπαλλήλους όταν τους λέτε και τους υπαλλήλους των ΟΤΑ όταν τους λέτε πρέπει να τελεσυνδικήσει μία απόφαση για να καλυφθείτε νομικά. Χειροτερέψατε, είπα και ξαναλέω, τη ρύθμιση που ίσχυε για τους ΟΤΑ για την νομική κάλυψη. Και ζητάμε να ξαναυπάρχουν τα βασικά στοιχεία. Να καλύπτεται το εργαζόμενος, βεβαίως με συγκεκριμένες προϋποθέσεις, να μην διώκεται και όλα τα σχετικά. Να καλύπτεται το εργαζόμενος από την αρχή. Και να καλύπτεται σε όλα τα πεδία, όχι μόνο όταν φτάνει στο ακροατήριο, γιατί η πλειοψηφία των ελεγκτικών μηχανισμών αντιμετωπίζουν ζητήματα δεν καταλήγουν στα δικαστήρια, γιατί χειρίζονται καταγγελίες. Και χρειάζεται να κάνουν υπομνήματα και να απαντούν στους εισαγγελείς για ό,τι χρειάζεται. Και εκεί χρειάζεται μια νομική γνώμη. Λοιπόν, ζητάμε λοιπόν να επανέλθουν αυτές οι πλευρές. Το είπαμε, το ξαναείπαμε. Ένα αυτό και ένα δεύτερο. Νομίζω ότι είναι προσβολή προς όλους το σχόλιο που κάνατε. Γιατί στην πραγματικότητα τι λέτε? Λέτε ότι εσείς μόνο δικαιούστε να συνομιλείτε και να ακούτε όποιον συμφωνεί μαζί με εσάς και όποιος σας χαϊδεύει τα αυτιά. Και νομίζω ότι είναι προσβολή προς όλους. Βεβαίως νομίζω και προς εσάς την ίδια, αλλά φαίνεται ότι δεν το κατανοείτε με αυτή την τέτοια και γι' αυτό έκανα εκείνη την παρέμβαση και είπα ότι δεν έχουν καμία θέση αυτά τα σχόλια και βεβαίως προσβάλλετε το συνδικαλιστικό κίνημα και τα συνδικαλιστικά όργανα, γιατί γνωρίζετε πολύ καλά ότι σε όλα τα συνδικαλιστικά όργανα εκφράζονται απόψεις με δημοκρατικότατο τρόπο και δεν νομίζω ότι εσείς μπορείτε να αφαιρέσετε ό,τι και προσπάθεια να κάνετε αυτή την έκφραση και να παρεμβαίνετε με αυτόν τον τρόπο.